Ακούσα και συμπαθεί και δεσπότη γεκτίζει και κύριον είναι θέλει. Δείξω σου συνήθως τους συγχύρμους και κάλε με λίγος ενώθουν απανώ συγκλούθη ψυχή. Παρθένε Θεός και παράσουν η δηρώση όπως από άξον μεγαλύνωσε. Πανάγαθε δέσποτα, παρέβη μέσου τα σωτηρίου εντολάς, τα σιεράς συνθήκας ημών, άσε επί το θείο βαπτίσματι κατέναντι, του μεγάλου σου θυσιαστηρίου ενώπιον αγγέλων επί ισόμεθα και ανθρώπων. Υθετήσαμε το φρικτόν αίμα της Διαθήκης, ενώ εργάστημεν κοινό ηγησάμενοι και το πνεύμα της χάριτος εν υβρίσαντες και της φοβεράς και υπερθιούς υιοθεσίας καταφρονήσαντες. Πάσα γραφή και θείος νόμος και διδασκαλία θεόπνευστος, ψήφος, ψόφος και νός, ρήματα πράξεως έρημα παροιμήν ελογίσθησαν. Ονόματι μόνον και λόγιστος επτών Ευαγγέλιων και των αληθήν χριστιανισμών ιτάλαινες περιφέρομεν. Εχείρες ημών προς πάσαν αρπαγήν και πλεονεξίαν και γόνασιν επιτίδιοι, υπόδες οξείς και ανομότατοι και προσπάσαν αδικίαν και κακεντρέχιαν έτοιμοι της μερίδος των αδερφών επιβαίνουν και καταπατήν και κατεστήν τους πέντας. Το στόμα, το των ιερών ευχόντε και λόγων όργανων πάσης εσχρότητος και μορολογίας, επιορκίαστε και διαβολής απετελέσαμεν όργανων, τους οφθαλμούς ημών και πάσης ημών τας αισθήσεις, ασωτίας και πάσης ασεργίας καθ' υπερβολήν επληρώσαμε. Τον εν ημίν βασιλεύονταν νουν, το θείον εκείνο σπέρμα καταπατήσαντες και τα μέλη σου του Χριστού πόρνης μέλη ποιήσαντες και αντί ναών του Θεού φθοράς και ακαθαρσίας αποθήκε γενόμενη. Δια τούτο πανάγαθε δέσποτα, την πολλή σου φιλανθρωπία προς αγανάκτη συνετρέψαμε οι ταλέποροι. Το πλήθος των σών ευεργεσιών, εις τιμωρίας ημίν αφρόνος μετατεθήκαμε και επειδή μήτε της ημετέρης αγαθής, μήτε της αλγινής του πλησίων βελτίου γεγόναμε, δικαίως καθημών αυτών την δικαία σου πέδευση και την πληγήν εκκινήσαμε, αλλά μη το θυμό σου ελέξεις ημάς. Μη δε διοργήσου παιδεύστηση μας, Κύριε, σημώνων ημάρτουμεν, αλλά και σε προσκυνούμεν μόνον και με τα συντετριμένης καρδίας, ως θυσίαν καθαράν την εξομολόγηση προσφέρομεν. Άνες, άφες, φιλάθρωπε δέσποτα, στήσον την καθημών φερωμένην δικαίως ταύτην μάστιγαν της επαπειλούς της ημίν λιμικής ασθενίας. Νικησάτω το πλήθος των νυχτυρμών σου, το των αμαρτιών ημών πονηρό σύστημα, τότε εις απείρου Χριστότητος πέλαγος, κατακαλυψάτω της κακίας ημών την πικράν θάλασσα. Έχουμε της εις φιλανθρωπίας υποδείγματα μέγιστα, ληστάς και πόρνας, τελώνας και των άσωτων ιών, άτινες ημάς τους αθλίους παρευδοκιμούσιν και εις την των ουρανών βασιλείαν προάγωσιν. Μετά τούτον και ημάς εξομολογουμένουσι και προσπίπτοντας πρόσδεξε δέσποτα. Ιδέ και της αυτών επιστροφής και ειλικρινούς μετανοίας πλήστον απολυπόμεθα το λοιπόν αποπληρωσά το η άπειρος αγαθότης σου, μάλλον δε και το πάνω, επειδή και του παντός όλος λυπόμεθα. Έχει σου εσπλαχνίαντε και συγγνώμη, παρακαλούντας σε το σταυρόν των δίμιων και των εκούσιων θάνατων, όλοι περιμόν των αχαρίστων υπέμεινας, τους αγώνας των Αποστόλων, τους των οσίων υδρώτας και των μαρτύρων τα αίματα και προπάντων την κοινήν των απάντων ελπίδαν και σωτηρίαν την υπερλόγων ασπόρος δεκούσας σε Θεοτόκον όντας εντεύξεις φιλανθρώπος δεξάμενος και συναυτείς τις πρεσβείες του Αγίου Ενδόξου ιερομάρτυρος χαραάμπους
της Αγίας εν δόξου μεγαλομάρτυρος Βαρβάρας και των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, Ανθίου του Ενχίου και Νικηφόρου του Λεπρού και Ευμενίου και της παρούσης λιμικής ασθενίας και της μελούσης αιωνίου κολάσεως ημάς ελευθέρωσον. Χάρη και φιλανθρωπία του ανάρχου σου Πατρός, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων.